Γεια σας guys, Dimstratos Pro Gamer εδώ. Σήμερα θα κάνουμε unboxing αυτή είναι εδώ τη μηχανή για popcorn από το Vico. Η τιμή της είναι γύρω στα 15 και 90 ευρώ και πάμε να την ανοίξουμε. Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και το κουδουνάκι. Και πάμε, την ανοίγουμε από εδώ. Βγάζουμε μέσα τα σαρτήματα. Αυτή εδώ όπως βλέπουμε είναι. Αυτό εδώ είναι ο δοσομετρητής. Το βάζουμε μέσα πάλι. Και εδώ είναι η μηχανή μας. Όπως βλέπετε κάπως έτσι είναι. Θα τη δείτε και από κάτω. Είναι 1200 W και πάμε να τη δοκιμάσουμε και στη χρήση. Λοιπόν, την ετοιμάζουμε. Ωραία. Άζουμε και αυτό από επάνω και τον δοσομετρητή. Λοιπόν, πήραμε εδώ τώρα τον δοσομετρητή. Θα βάλουμε μερικά popcorn. Θα βγάλουμε τόσα. Τα χύνουμε. Τώρα πήρα ένα μπολ που ήδη έχει μερικά popcorn και τώρα πάμε να το ανοίξουμε. 3, 2, 1. Όπως ακούγεται κάνει μερική φωσαρία. Βγάζει από το μερικό ζεστό αέρα. Και τώρα σε λίγο θα αρχίσει να βγάζει. Για να δούμε. Τώρα μάλλον νομίζω θα αρχίσει σιγά σιγά. Ακούω μερικά που σκάνε. Να βγαίνουνε. Όπα. Βγαίνουν. Όπως βλέπετε, κοιτάξτε πως βγαίνουν. Όπα, πετάγονται. Βγαίνουν μερικά ακόμα, έχουν μείνει. Έχουν μερικά ακόμα. Και έγιναν όλα. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ούτε καμένα, ούτε ομά. Είναι ακριβώς όσο χρειάζονται. Μόνο εδώ μην βάζετε μεταλλικό μπολ, γιατί εγώ τώρα που έβαλα καίει πάρα πολύ. Λοιπόν guys, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα άλλο βίντεο. Bye!